Ρεμίστε λίγο, καθίστε λίγο κάτω και ένα κουμάντο σαρακένε τραπεζάκι του για τον Παρπαπατσάκης και για τον κύριο Αρτέμι και δεν ξέρω μα τον κύριο Βασίλειο Ποδωρόπουλο. Αλέξη, παιδιά, καθίστε λίγο κάτω σας παρακαλώ πάρα πολύ. Άμα τριμωξάνε σαράκια την πίστα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εμείς. Αραιώστε όσο μπορείτε λίγο πιο έτσι πίσω. Άντε και ένα αρώμα, πήγαινα τα εμπειρίτσα, κουστάρουν να κατώ ρομ, ο Τσαμπέ. Ναι. Πελέ, κάνε κουμάντο τα παιδιά. Τα πιτσιρίκια. Όχι, εντάξει. Λοιπόν. Όχι, εντάξει. Ότι γνες αρέα κατέρε παιδί μου, όλα τα παιδιά εδώ στο χώρο της πίστας. Δεν μπορεί να χορέψει ο κόσμος έτσι. Λοιπόν, πάμε. Εντάξει. Παιδιά, μετά από αυτό εδώ, δεν μου ζητάτε παραγγελία, ένα ακουστικό να ακούσουμε, να ηρεμήσουμε. Πάμε Παναγιώτη το καινούργιο. Το κυκλοφόρητο. Το μελαχρινό. Se
Μετά από αυτό, παιδιά. Σώμαγια. Έχουμε 2 χωρίς και μετά. Περίμενε, ρε φίλε. Εντάξει, ρε φίλε. Έχουμε 3 χωρίς και μετά. Παιδιά από ένα για να μπορεί να χορέψει όλος ο κόσμος, εντάξει. Όχι δεύτερο. Μετά έχουμε την πορεία. Πάνε. Από ένα γιατί και μετά, ρε. Έλα από ένα. Όλος ο κόσμος θα χορεύει και μετά οι κοπελές και όλες οι παρέες και τα παιδιά, τα μία νυψά κουτά, τα οτσαβέο κουτά. Θα βλέπω. Άμα φωνάζετε όμως όλοι δεν πάνε το. Ένα Oriental Αραβία. Ένα κοτοπουλάκι εδώ για το